είμαι ο Δημήτρης Μανελάκης. Σήμερα θα δείξουμε ένα βασικό πρόγραμμα ενδυνάμωσης κορμού, το οποίο περιλαμβάνει 3 ασκήσεις χιλιακών και 2 ασκήσεις τραχαίων. Πάμε να το δείξουμε. Ελέγχουμε 3 με 4 σετ, 15 με 20 παραλήψεις, αναλόγως στη φυσική κατάσταση του καθενός. Θα ξεκινήσουμε την πρώτη άσκηση λοιπόν. Πατάμε τα πόδια κάτω, λίγο ανοιχτά, χέρια μπροστά, βάζουμε ένα σημάδι πάνω, κάνω δίπλωση του κορμού από ίδια θέση εδώ. Εκπνοή πάνω. Προσέχω να έχω ευθεία τον αρχένα και δεν ξαπλώ τελείως πίσω. Σωστές αναπνοές με εκπνοή πάνω. Διάταση πίσω. Πάμε στη δεύτερη άσκηση, η οποία είναι φλάγγες διπλός κορμού relax. Θα δούμε εδώ τα χέρια. Πάμε δίπλωση μπροστά. Relax. Εκπνοή πάνω. Προσέχουμε πάλι ο χέρας να είναι ευθεία. Και μία παραλλαγή εδώ είναι άρση του ποδιού ταυτόχρονα με την άρση του κορμού. Ο αγώνας έχει κατεύθυνση προς το γόνατο. Διάθεση. Προχωράμε στη τρίτη άσκηση, η οποία είναι άρση ποδιών από ίδια θέση. Πετούμε τα χέρια εδώ στο πλάι, όχι κάτω από τη μέση μας, εδώ σταθερά. Ο κορμός είναι πάνω, φτάζουμε σε ένα σταθερό σημείο πάνω, για να μην συγχαραχένα. Σηκώνω τα πόδια, οι μύτες ψηλά έτσι, λίγο λυγισμένα τα γόνατα και πάμε αργά κάτω. Εκπνοή πάνω. Αργά. Δεν κατεβάζουμε πολύ χαμηλά τα πόδια, γιατί θέλουμε η μέση μας να είναι να υπάρχει τη συνέχεια του πάτωμα, να μην κάνει τόξο, γιατί έτσι είναι επιβαρύνω. Και μία παραλλαγή εδώ, είναι με τα χέρια εδώ, στηρίζοντας στον αρχένα του κεφάλι. Αργά. Διάθεση. Προχωράμε στους αρχαίους με την πρώτη άσκηση άρση κορμού από ξαπλωτή θέση. Πόδια λίγο ανοιχτά, πάμε κάτω, χέρια εδώ στο πλάι και πάλι κάτω με ίσια τον αρχένα και πάμε. Εκπνοή πάνω, χαμηλά. Δεν ανεβαίνω πολύ ψηλά και κάνω υπερέκταση και επιβαρύνω τη μέση μου. Και μία παραλλαγή είναι με τη χέρια εδώ. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Προσέχω να έχω το φιγούνι μέσα για να είναι ίσιος ο αρχαίος. Διάθεση. Προχωράμε στη δεύτερη άσκηση, η οποία είναι άσκηση ποδιών από ξαπλωτή θέση. Χέρια εδώ, πάλι λίγο πάνω, πόδια λίγο ανοιχτά δεδομένα και πάμε πάνω,
Βγάζω αέρα κάτω. Εκπνοή πάνω. Δεν ανεβάζω πάνω, να το πω, γιατί πάλι κάνω υπερέκτηση. Επίσης είναι πολύ καλή άσκηση για γλούτους. Γεια. Με την πρώτη άσκηση των χιλιακών, διπλός κορμό από ίδια θέση, ενεργοποιούμε το πάνω τμήμα του χιλιακού. Με τη δεύτερη άσκηση πλάγιας διπλός κορμό εναλλάξει, ενεργοποιούμε το πάνω τμήμα του χιλιακού για τους πλάγιους χιλιακούς. Και με την τρίτη άσκηση άσκηση ποδιών από ίδια θέση, ενεργοποιούμε το κάτω τμήμα του χιλιακού. Για τις ασκήσεις των ραχαίων, με την πρώτη άσκηση ενεργοποιούμε το πάνω τμήμα των ραχαίων μειών. Με τη δεύτερη ενεργοποιούμε το κάτω τμήμα του γλούτους. Για οποιαδήποτε απορία ή πληροφορία μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μου στο www.mydiatrofi.gr ή στη σελίδα μας στο Facebook MyDiatrofi.